λίγο μια ησυχία να δούμε αν ακουγόμαστε σωστά. Καλημέρα σε όλους από το δεύτερο Γενικό Λύκειο της Κοζάνης. Από το τρίτο, το δεύτερο είναι το παλιό, συγγνώμη. Συνήθεια. Από το τρίτο Γενικό Λύκειο της Κοζάνης. Πριν συναντηθούμε με τον κύριο Κυμπουρόπουλο, να σας χαιρετήσουμε και να σας ρωτήσουμε τις εμπειρίες σας μέχρι στιγμής από το πρόγραμμα. Την άδελφος πεδίο, ποιος θέλει να μιλήσει? Ποιος θέλει? Κανένας? Είστε όλοι τόσο ντροπαλοί? Ας μιλήσει κάποιος για να δούμε τον ήχο. Ναι, ας μιλήσει κάποιος για να δούμε πώς ακούγεστε. Μας ακούτε? Ναι, τώρα ναι, σας ακούμε τώρα. Θα πρέπει όμως για να ακούγεστε λίγο να πλησιάσετε λίγο προς το... Να πλησιάσετε λίγο... Α, ο κύριος Κυμπουρόπουλος μπήκε. Καλημέρα κύριε Κυμπουρόπουλε. Με ακούτε? Σας ακούμε, είμαστε εδώ συνδεδεμένοι το τρίτο Γενικό Λύκειο Κοζάνης, το Γενικό Λύκειο του Παλαμά της Καρδίτσας και το πρώτο Λύκειο του Ναυπλίου. Πολύ Σας ωραία. καλημερίζουμε. Να σας Τι κάνετε? καλημερίσουμε, να σας καλωσορίσουμε. Ευχαριστούμε για την ανταπόκρισή σας. Έχετε Ναι. γίνει λίγο δυσέβρετοι φέτος. Ε, Ωστόσο, ναι. ειδικά Γιατί- από το γραφείο σας δεν είχαμε κανένα απολύτως πρόβλημα και σας ευχαριστούμε πολύ που για δεύτερη χρονιά δεχτήκατε να μας μιλήσετε. Να είστε καλά. Αυτό πήγα να πω. Δεν νομίζω ότι κάναμε, ότι ήμουν αδυσέβετος. Είναι, Όχι, λίγο, όχι, όχι, είναι όχι. λίγο πιο πολύπλοκα τα πράγματα. Σίγουρα ξέρετε ότι το να μιλάω και να επικοινωνώ με τα παιδιά σας για μένα είναι κάτι πολύ αναζωογονητικό και όμορφο. Νομίζω ότι αυτό είναι και το καλύτερο κομμάτι της δουλειάς μας, τα παιδιά. Αυτό ξαναπείτε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Καταρχήν, να πω και εγώ με τη σειρά μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα υπόλοιπα λύκεια που ανταποκρίθηκαν σε αυτή μας την εκδήλωση. Να σας δώσω το λόγο, αν θέλετε, να κάνετε μια εισαγωγή και μετά θα τον Βεβαίως. πάρω το λόγο τα παιδιά και τα υπόλοιπα παιδιά των υπόλοιπων λυκείων. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ για όσοι δεν με ξέρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Κυμπουρόπουλος, 38 στα 39 ηλικία. Το επάγγελμά μου είναι ψυχίατρος, σεξολόγος και από το 2019 ε, είμαι ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, που η Νέα Δημοκρατία ανήκει στην Ευρώπη, στην οικογένεια, τη μεγαλύτερη οικογένεια της ευρωπαϊκής πολιτικής σκηνής, ανήκει στην οικογένεια του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Ε, από εκεί και ως σήμερα ασχολούμαι με θέματα περιβάλλοντος, θέματα υγείας, θέματα εργασίας, θέματα περιφερειακής συνοχής και θεωρώ ότι έχει γίνει ένα πολύ σημαντικό έργο από μεριάς μου με διάφορους φακέλους τους οποίους έχω διαπραγματευτεί. Αυτό όμως είναι μια άλλη συζήτηση. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι πολλές τροπολογίες, πάνω από 1060, πολλές παρεμβάσεις μέσα στην Ολομέλεια, πολλές ερωτήσεις προς την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και επιστράγασμα όλων αυτών ήταν το 2022 23, συγγνώμη, το 2023 ανακηρύχθηκα ως Ευρωβουλευτής της χρονιάς για θέματα υγείας και ποιότητα ζωής. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι μια μεγάλη ανταμοιβή και μια μεγάλη ενίσχυση για να συνεχίσω το έργο το οποίο επιτελώ αυτά τα 5 χρόνια. Ε, αυτά σε πολύ γενικές γραμμές είναι ο Στέλιος Κυμπουρόπουλος και θα χαρώ να κάνουμε έναν διάλογο. Ωραία. Ποιος θέλει να ξεκινήσει πρώτος? Ποιος θέλει να ρωτήσει? Να καλωσορίσουμε και το ΕΚ Ναυπάκτου, αν βλέπω σωστά. Ελπίζω να μας ακούτε.
Να ξεκινήσουμε εμείς με μια ερώτηση και μετά με τη σειρά όποιος θέλει από τα άλλα σχολεία μπορεί να υποβάλει τις ερωτήσεις του. Ναι, έλα. Έλα Βασίλη, κάνε μας την πρώτη ερώτηση. Για να σε βλέπει ο άνθρωπος. Α, ωραία, έτσι. Κάθεσαι εκεί ίσως. Ωραία. Πες και το όνομά σου. Γεια σας. Ονομάζομαι Βασίλης Μετελής και ήθελα Βασίλη μου, δεν σε ακούω. Σε ακούω πάρα πολύ αργά. Γεια σας. Αχ, Γεια ναι. σας. Ονομάζομαι Βασίλης Μετελής και θα ήθελα να σας ρωτήσω γιατί πρέπει εμείς οι νέοι να ψηφίσουν. Ωραία, θα σε ρωτήσω και εσένα ανάποδα. Γιατί να μην ψηφίσεις? Θα μου πείτε. Γιατί να μην ψηφίσεις? Είναι μια εκλογική διαδικασία δημοκρατική, η οποία αποφασίζεις για τον τόπο σου. Ο τόπος σου είναι η Ευρώπη, γιατί ο τόπος σου είναι η Ελλάδα, που η Ελλάδα είναι κομμάτι της Ευρώπης. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να είσαι και εσύ υπεύθυνος για την πολιτική την οποία θέλεις στο μέλλον και να είσαι υπεύθυνος για το κομμάτι που λέει ότι θέλουμε αυτή την Ευρώπη. Άρα λοιπόν αυτό που χρειάζεται είναι εμ, να ασκήσεις και εσύ και να πεις σε αυτούς που πολιτεύονται, κάποιον σαν και εμένα, ότι θέλουμε αυτή την πολιτική και δεν θέλουμε αυτή την πολιτική. Άρα λοιπόν, όταν πας πίσω από το παραβάν στις 9 Ιουνίου, καλό είναι να έχεις διαβάσει τι πιστεύει το κάθε κόμμα, και το εθνικό αλλά και το ευρωπαϊκό κόμμα, τι πιστεύει για παράδειγμα η Νέα Δημοκρατία και τι πιστεύει και το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα ή αντίστοιχα τα υπόλοιπα κόμματα, και να πας με ευθύνη να αναδείξεις αυτό που θες για το δικό σου μέλλον. Γιατί άλλες πολιτικές θα κάνει, με άλλο τρόπο σκέψης θα λειτουργήσει το Ευρωπαϊκό Κόμμα η Αριστερή, με άλλη σκέψη θα λειτουργήσει το Ευρωπαϊκό Κόμμα που ονομάζεται Πράσινη, με άλλο τρόπο θα λειτουργήσει το Ευρωπαϊκό Κόμμα που λέγεται Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Αυτό όμως που υποστηρίζουν όλα τα κόμματα που είμαστε σήμερα στο Κοινοβούλιο, τα περισσότερα μάλλον, είναι ότι θέλουμε να είμαστε ενωμένοι, θέλουμε να συνεχίσουμε να λειτουργούμε σαν ομάδα και δεν θέλουμε να διασπαστούμε. Γιατί αν διασπαστεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, καμία χώρα του κράτους μέλους δεν θα μπορεί να σταθεί μόνη της. Άρα ενωμένοι λειτουργούμε καλύτερα. Ωραία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλει κάποιο άλλο από τα υπόλοιπα σχολεία ενδεχομένως να κάνει μια ερώτηση στον κύριο Κυπουρόπουλο? Ναι. Ωραία. Αν δεν θέλει κανείς, ας συνεχίσουμε εμείς με τις δικές μας. Έλα. Χαίρετε, ονομάζομαι Μαυρίζη Ευστρατεία και θα ήθελα να σας ρωτήσω, στα πλαίσια της υπεράσπισης των δικαιωμάτων του παιδιού, ποια είναι η θέση σας για την τεκνοθεσία από ομόφυλα ζευγάρια? Και επιπρόσθετα να συμπληρώσω, όσοι δήμονα στον τομέα της ψυχιατρικής θεωρείτε πως η ψυχική υγεία του παιδιού που ανατρέφεται από ομόφυλους γονείς θα επηρεαστεί? Πολύ ωραία συζήτηση και πολύ ωραία ερώτηση και πολύ επίκαιρη. Λοιπόν, θα σου πω αυτό που έχει δείξει η έρευνα. Γιατί θα σου μιλήσω μισό λεπτό. Θα σου μιλήσω ως ψυχίατρος και ως σεξολόγος. Η έρευνα λοιπόν έχει δείξει στο εξωτερικό που έχει γίνει και έχει μελετηθεί αυτή αυτό το είδος οικογένειας, ότι δεν επηρεάζεται το παιδί. Όπως επίσης μπορώ να σου πω ότι αν επηρεαζόταν, θα ήταν ότι
όλα τα ετερόφιλα ζευγάρια, επειδή έχουν επειδή όλα τα ετερόφιλα ζευγάρια, τα παιδιά τους θα ήταν όλα ετερόφιλα. Αυτό δεν γίνεται. Άρα λοιπόν, αφού από ετερόφιλα ζευγάρια προκύπτουν ομόφυλα παιδιά, σημαίνει ότι το τι νιώθεις και το ποιος είσαι δεν επηρεάζεται από τους γονείς σου αν είναι ετερόφιλοι ή ετεροφιλόφιλοι ή ομοφιλόφιλοι. Οπότε θεωρώ ότι δεν θα επηρεαστεί η κατάσταση αυτή. Από την άλλη μεριά, επειδή και έγινε και επειδή ήρθε πολύ πρόσφατα το ψήφισμα στην Ελληνική Βουλή, ε, όταν έχουν το δικαίωμα μονογονεϊκοί, μονογονεϊκοί άνθρωποι να υιοθετήσουν παιδί, δεν μπορούμε και αυτοί οι άνθρωποι, οι μονογονεϊκοί άνθρωποι, μπορεί να είναι ζευγάρι με κάποιον άλλον άνθρωπο, ε, δεν μπορούμε να μην δίνουμε το δικαίωμα και στον άλλον άνθρωπο να έχει τα ίδια δικαιώματα και ως κηδεμόνας και ως δικαστικός αντιπρόσωπος στον άλλον άνθρωπο. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι δεν μπορούμε να έχουμε παιδιά δύο ταχυτήτων. Παιδιά ενός διαφορετικού Θεού και παιδιά τα οποία έχουν διαφορετικά δικαιώματα. Οπότε ήταν μια διαδικασία η οποία αποφασίστηκε, ψηφίστηκε στην Ελληνική Βουλή με σκοπό να προστατεύσει ε, τη ζωή του πώς μεγαλώνουν και ποιος είναι ένομα οι γονείς. Δεν μπορεί να θεωρείται ο ένας γονέας από το επίσημο κράτος και ο άλλος να μην θεωρείται. Οπότε έγινε αυτή η διαδικασία. Ελίσσα, ευχαριστώ πολύ. Να λέτε και το όνομά σας, ναι. Γεια σας, εγώ ονομάζομαι Παναγιώτα Καραπάσιου και ήθελα να σας ρωτήσω αν ήταν επιθυμία σας από πάντα να γίνετε ευρωβουλευτής, τι σας όθησε να γίνετε και αν είστε ευχαριστημένος. Ευχαριστώ πολύ. Θεωρώ, δεν το είχα από πάντα σκεφτεί ότι θα ασχοληθώ με την πολιτική γενικότερα. Ε, Θεωρώ ότι προέκυψε από το γεγονός ότι από πολύ μικρός ασχολούμαι με τα δικαιώματα των ανάπηρων πολιτών. Οπότε αυτό με όθησε στο να θέλω να ασχοληθώ με περισσότερα δικαιώματα, με περισσότερη ποιότητα ζωής για όλους τους ανθρώπους. Έτσι λοιπόν ήρθε ως αποτέλεσμα της ζωής μου και του τρόπου λειτουργίας μου στην καθημερινότητά μου προτού εκλεγώ. Πάντα ήμουν άνθρωπος ο οποίος είχα ανησυχίες, πάντα ήμουν άνθρωπος ο οποίος ήθελα να μιλάω και να αναφέρομαι για το γενικό καλό. Άρα λοιπόν είναι μια διαδικασία η οποία ήρθε ως αποτέλεσμα διαδικασιών που, ε, διαδικασιών που έκανα ούτως ή άλλως στη ζωή μου. Από εκεί και πέρα εδώ πέρα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο τα πράγματα δεν είναι όλα απλά. Έχει δυσκολίες, έχει διεκδικήσεις, έχει κυνήγι, έχει αναζητήσεις, έχει πολλά πράγματα τα οποία πραγματικά θέλουν πολύ κόπο καθημερινό για να αλλάξουν. Και θεωρώ ότι είναι μια διαδικασία η οποία είναι πολύ καλύτερη από αυτή που περίμενα, γιατί έχει πολύ ένταση.
Εντάξει. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Ποιος είναι ο επόμενος? Να πούμε εδώ αν θέλουν τα παιδιά από τα υπόλοιπα σχολεία που μας παρακολουθούν για μια ακόμη φορά να πάρουν το λόγο. Να ρωτήσουν κάτι, να σας ρωτήσουν οτιδήποτε, να μην μονοπολούμε. Άννα, εμείς θέλαμε από το Παλαμά να ρωτήσουμε Βεβαίως. κάτι. Ναι, έχετε το λόγο. Πες το όνομά σου. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Κυπρόπουλο να πάρει μια θέση σχετικά με το πρόσφατο ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, σχετικά με τις ανησυχίες της λειτουργίας του κράτους δικαίου στην Ελλάδα. Η παράταξη από την οποία έρχεστε, μάλλον πολλά πρόσωπα από την παράταξή σας, λένε ότι είναι εντελώς υποκειμενικό και δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Εσείς τι πιστεύετε? Συγγνώμη, δεν είναι υποκειμενικό, μετά το υποκειμενικό δεν κατάλαβα. Το έκανα. Πολλοί από τους πολιτικούς της Νέας Δημοκρατίας λένε ότι είναι ένας πόλεμος εναντίον του Πρωθυπουργού Κυριάκου. Οκ. Ευχαριστώ. Θα σου πω ότι... Παιδιά, κάνει εγώ εντάξει. Θα σου πω καταρχάς ότι το να διασύρεται η χώρα σου και να το ζεις μέσα εδώ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δεν είναι εύκολο, δεν είναι ωραίο. Και να διασύρεται για πράγματα τα οποία μαζεύονται, π.χ. γιατί πέταξε το πουλί, γιατί κολύμπησε η φάρνα, γιατί περπάτησε η πάπια, για πολύ διαφορετικά πράγματα. Για πολύ διαφορετικά πράγματα τα οποία δεν συνδέονται μεταξύ τους, απλά για να κάνεις μικροπολιτική διαδικασία εντός της χώρας. Δεν είναι ωραίο. Όταν υπάρχουν και άλλα επίσημες πηγές, όπως είναι η τελευταία έκθεση του 2023 που βγήκε τον Οκτώβριο του 2023, η οποία λέει ότι το κράτος δικαίου υπάρχει στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν μέσα σε αυτό το ψήφισμα, γιατί δεν συνυπολογίστηκε και δεν αξιολογήθηκε και δεν μπήκε μέσα στο τελικό κείμενο. Δεν μπήκε για μικροπολιτικούς λόγους, για κακιά για κακή ενδοκρατική πολιτική διαδικασία. Αυτό λοιπόν που λέω εγώ είναι ότι γίνανε πράγματα τα οποία μπορεί να μην ήμασταν κάπου και να έχουμε όμως πάει κάπου αλλού. Έχουμε βελτιώσει τις συνθήκες οι οποίες νομοθετικά πάντα. Με τις συνθήκες οι οποίες προστατεύονται οι δημοσιογράφοι, έχουμε αφαιρέσει το παράνομο υλικό από την ελληνική επικράτεια και είμαστε η πρώτη ευρωπαϊκή χώρα η οποία το έχει κάνει αυτό και έχουμε βελτιώσει τους κανόνες που αν χρειαστεί κάποιος θα μπει σε μια διαδικασία παρακολούθησης και δεν θα γίνεται όπως μπορούσε να γινόταν στο παρελθόν. Θα πω κάτι ότι, και να τελειώσω με αυτό, ότι θα ήμουν πολύ σύμφωνος και θα υπερασπίζομαι και εγώ αυτό το ψήφισμα αν δεν αναφερόταν μόνο το όνομα ενός πρωθυπουργού. Για να φτάσουμε σε μια διαδικασία και να θεωρείται ένα κράτος μη κράτος δικαίου, το οποίο δεν ισχύει επουδενή, είμαστε απόλυτα κράτος δικαίου, είναι μια διαδικασία χρονική η οποία πρέπει να συμπεριλάβει και προηγούμενες κυβερνήσεις. Γιατί δεν έγινε αυτό? Δεν ξύπνησε κανένας από τη μια μέρα στην άλλη και είπε ότι δεν θα γίνουμε κράτος δικαίου. Αν ισχύει, το οποίο δεν ισχύει. Άρα λοιπόν βρέθηκε έγινε υπήρχε μια νομοθεσία, κακώς δεν είχε αλλάξει νωρίτερα, είμαι ο πρώτος που θα το πω, όμως άλλαξε. Αυτό γιατί δεν αναγνωρίζεται? Και δεν αναγνωρίζεται γιατί υπάρχει προσωπική σκοπιμότητα και προσωπική διαδικασία και σε ευρωπαϊκό επίπεδο κάποιοι ευρωβουλευτές να αναδειχθούν. Όμως η αλήθεια είναι αυτό που αναφέρει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η αλήθεια είναι και αυτό που αναφέρεται
και από άλλα δημοσιεύματα, το οποίο αναδεικνύουν την χώρα ως μια καθαρά δημοκρατική χώρα. Αν θέλει το πρώτο Λύκειο Ναυπάκτου που μας παρακολουθεί να κάνει κάποια ερώτηση, ή όχι, το πρώτο Λύκειο Ναυπλίου είναι νομίζω, και το ΙΕΚ Ναυπάκτου, αν θέλουν, ή ο κύριος Τσιρνάρης που μας παρακολουθεί τώρα, δεν ξέρω αν είναι από σχολείο. Αλλιώς να δώσουμε το λόγο στα παιδιά μας πάλι. Κύριε Κυμπουρόπουλε, μέχρι τι ώρα, πόση ώρα έχουμε ακόμα? Ναι, έχουμε μία ερώτηση από το Πολυτεχνείο. Ωραία, σας ακούμε. Ποιες πρωτοβουλίες αναλαμβάνει το Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να εξασφαλίσει δίκαιες και διαφανείς εκλογές στα κράτη-μέλη? Αναφέρει στο Συμβούλιο της Ευρώπης, στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, γιατί είναι διαφορετικοί οργανισμοί αυτό. Πού αναφέρεσαι? Ναι, στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο δεν έχει καμία αρμοδιότητα να αναλάβει κάποια τέτοια συνθήκη, γιατί δεν έχει αρμοδιότητα. Από εκεί και πέρα, αν κάποια από τα όργανα τα οποία θα μπορούσε να το κάνει κάτι τέτοιο, θα ήταν η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Ωστόσο, επειδή η Ευρωπαϊκή Ένωση βασίζεται στις αρχές του κράτους δικαίου και των δημοκρατικών διαδικασιών, δεν έχει καμία χώρα εκτός της Ουγγαρίας και πρότεινος της Πολωνίας, δεν έχει ποτέ αμφισβητηθεί ότι και τα 27 κράτη-μέλη, πλην της Ουγγαρίας, είπα, και της Πολωνίας, υπάρχει κράτος δικαίου. Όμως, επειδή μας ενδιαφέρει σαν Ευρωπαϊκή Ένωση το τι συμβαίνει και στις άλλες χώρες, έχει τύχει πάρα πολλές φορές συνάδελφοι ευρωβουλευτές για να διασφαλίσουν το δημοκρατικό σύστημα, τις δημοκρατικές διαδικασίες εκλογικών διαδικασιών, να συμμετέχουν σε εκλογικές διαδικασίες τρίτων χωρών, στην Αφρική, στην Νότια Αμερική ή στην Ασία. Έχει γίνει πάρα πολλές φορές, γιατί ως ένα καθαρά δημοκρατική ήπειρος θέλουμε αυτό το δημοκρατικό σύστημα να επικρατεί και σε άλλες χώρες εκτός της Ευρώπης. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Κάποιος μαθητής από άλλο σχολείο ή κάποιος άλλος από τους παρευρισκομένους, αλλιώς να συνεχίσουμε τις δικές μας ερωτήσεις. Και από το Εσπερινό Γέλ, ναι, σας καλωσορίζουμε και εσάς. Βεβαίως. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση. Γεια σας. Γεια σας. Δεν σας ακούμε, δεν ξέρω αν θέλετε κάτι, αλλιώς να συνεχίσουμε με τις δικές μας ερωτήσεις. Συνεχίστε, μόλις συνδεθήκαμε. Ωραία, εντάξει, έγινε, ευχαριστούμε. Η Αρετή. Έλα, Αρετή. Ναι, δεν είχες ερώτηση? Έλα, Κατερίνα. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι, αλλιώς να συνεχίσουμε με τις δικές μας ερωτήσεις. Συνεχίζουμε. Γεια σας, ονομάζομαι Μίλιο Κατερίνα και ήθελα να σας ρωτήσω πώς ακριβώς εντάσσονται μετά τις εκλογές στα κόμματα οι ευρωβουλευτές. Υπάρχει δηλαδή κάποιος συγκεκριμένος τρόπος επιλογής ή ακολουθείτε παρόμοια επιλογή με τα κράτη προέλευσης? Ας πούμε, αν κάποιος βουλευτής αριστερού κόμματος θα ενταχθεί σε ανάλογο αριστερό κόμμα. Κατάλαβα. Το κόμμα ως σχηματισμός, το Εθνικό Κόμμα, είτε αυτό αφορά Ελλάδα είτε οποιαδήποτε άλλη χώρα, έχει προαποφασίσει ότι σε ποια ομάδα θα ενταχθεί. Άρα λοιπόν ξέρουμε ότι το Πασόκ, ας πούμε, εντάσσεται στην σοσιαλδημοκρατική ευρωπαϊκή οικογένεια. Οπότε αυτόματα οι βουλευτές που θα εκλέξει το Πασόκ θα πάνε εκεί πέρα. Όπως και η Νέα Δημοκρατία ξέρει
οι βουλευτές θα πάνε στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Τώρα, αν θέλει κάποιος, π.χ. ο Στέλιος Κυμπουρόπουλος, να πάει σε άλλο κόμμα, πρέπει να αποδεσμευτεί από το εθνικό του κόμμα, να αποδεσμευτεί και από το αντίστοιχο λαϊκό κόμμα και να πάει σε μια άλλη ευρωπαϊκή οικογένεια. Δεν θα ανήκει όμως στο κόμμα προέλευσης από το οποίο έχει εκλεγεί. Αλέξη, έχουμε παρακολουθήσει. Ναι, σας ακούμε. Sustainable Connect. Δεν έχουμε ήχο. Δεν τον ακούμε για να Ναι. Να κάνουμε το Μ' ακούτε? ναι, ναι. Όχι, εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο, γι' αυτό δεν μίλησα. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ναι. Έχουμε ένα ακόμα παιδί το οποίο θέλει να σας ρωτήσει κάτι και δεν ξέρω τώρα από τα υπόλοιπα σχολεία να δώσουμε το λόγο στο Γιάννη. Καλημέρα σας, ονομάζομαι Ιωάννης Στόλης. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να πω ότι είναι μεγάλη μας τιμή που σας φιλοξενούμε εδώ για δεύτερη χρονιά. Να είστε καλά, αγόρι μου. Το ερώτημά μου είναι, θεωρείτε ότι τα άτομα με ειδικές ανάγκες σαν εσάς εκπροσωπούνται επαρκώς στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Όχι. Και αν πώς η Ευρωπαϊκή Ένωση μεριμνά για την ομαλή ενσωμάτωση των ατόμων αυτών στο κοινωνικό σύνολο? Ευχαριστώ για την ερώτηση. Η απάντηση είναι ξεκάθαρα όχι. Υπάρχει υποεκπροσώπηση. Φαντάσου ότι στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο υπάρχουν 7 άτομα που ανήκουν στην ομάδα των αναπήρων και μόνο 2 οι οποίοι είναι χρήστες αναπηρικού αμαξιδίου. Ο ένας είμαι εγώ, ο άλλος είναι Σουηδός. Οπότε γενικότερα υπάρχει μια κακή εκπροσώπηση. Τι μπορεί να κάνει η Ευρωπαϊκή Οντότητα? Δεν μπορώ να σας πω, γιατί η εκλογική διαδικασία γενικότερα είναι αρμοδιότητα του πώς επιτελείται από το κράτος μέλος. Άρα λοιπόν το τι θα κάνει το κάθε κράτος μέλος για τους αναπήρους του είναι εθνική πολιτική. Υπήρχαν κάποιες ιδέες του να υπάρχει κάποια ενίσχυση στις εκλογικές διαδικασίες των ανάπηρων ατόμων. Αυτό είναι κάτι που συζητιέται. Από την άλλη μεριά όμως, το απλά να εκλεγεί ένας ανάπηρος δεν σημαίνει κάτι. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι να μπορεί να μπει από πολύ μικρό παιδί στον κοινωνικό ιστό, να πάει στο ίδιο σχολείο, στο να εργαστεί στην ίδια δουλειά, στο να κάνει οικογένεια, να μένει στο δικό του σπίτι. Τότε λοιπόν θα έρθει και η εκλογική διαδικασία και θα βρεθεί σε μια εκλογική σε μια εκλογική διεκδίκηση, γιατί θα είναι ορατός. Το πρόβλημα λοιπόν που έχουμε σήμερα και βιώνουμε είναι ότι οι ανάπηροι πολίτες δεν είναι ορατοί, και αυτό είναι που πρέπει να αντιμετωπίσουμε και να διαχειριστούμε. Εγώ εκλέχθηκα γιατί είχα την τύχη να έχω μια πορεία από πολύ μικρός, η οποία είχε εξωστρέφεια. Πήγα σε σχολείο γενικό, πήγα στην ιατρική σχολή, δούλεψα σε νοσοκομείο, ήμουν ορατός. Ξέρετε όμως, υπάρχουν πολλοί ανάπηροι συμπολίτες μας οι οποίοι δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα, και αυτό είναι το λυπηρό κομμάτι. Ότι δεν έχουν τα ίδια δικαιώματα με τα δικαιώματα που έχεις εσύ ή οποιοδήποτε να πάει στο σχολείο. Πολύ πρόσφατα είχα έρθει στην Κοζάνη. Μια ερώτηση γίνεται από Κοζανέο. Τα πεζοδρόμια σας δεν είναι πάρα πολύ καλά.
Είναι χάλια βασικά. Πώς μπορεί λοιπόν κάποιος, συγγνώμη που το λέω έτσι, πώς μπορεί κάποιος ο οποίος είναι χρήστης αναπηρικού αμαξιδίου να διεκδικήσει εύκολα, όπως θα μπορούσες εσύ, πόρτα με πόρτα, μαγαζί με μαγαζί, μια θέση σε μια εκλογημένη θέση. Πώς θα μπορούσε να γίνει δήμαρχος και να πάει στο ορεινό χωριό, να πάει στο δημαρχείο που δεν ξέρω αν είναι προσβάσιμο, να πάει στο σχολείο σας που πιθανότατα, μακάρι να διαψευστώ, δεν είναι προσβάσιμο. Μακάρι να είναι βλακή αυτή. Είναι, κύριε Κυπουρόπουλε, είναι. Έχουμε Ευχαριστώ κολλήσει. πάρα πολύ. Να είστε καλά, χαίρομαι που το ακούω. Αλλά υπάρχουν σχολεία, αλλά π.χ. του ναυπλίου, δεν είναι εδώ το ναυπλίο, δεν ξέρω αν είναι το ναυπλίο. Είναι το ναύπλιο. Το πρώτο ναυπλίο, επειδή είμαι από το ναύπλιο, δεν είναι προσβάσιμο. Πώς θα γίνει λοιπόν να μπορέσω ως υποψήφιος να τρέξω μια εκλογική διαδικασία όταν δεν μου αφήνει ο χώρος το δικαίωμα. Άρα λοιπόν πρέπει να αλλάξουμε τους χώρους και η εκλογή μετά κάποιου βουλευτή, κάποιου ευρωβουλευτή θα έρθει. Μην ξεχνάτε ότι στην Ελληνική Βουλή, πέρα του κύριου Κουρουμπλή και της κυρίας Γιαννάκου, για άλλους λόγους, η κυρία Γιαννάκου δεν είχε κάποια βλάβη προτού γίνει η επέμβαση στο πόδι. η επέμβαση στο πόδι ακριβώς. Δεν υπήρχε άλλος πέρα του κύριου Κουρουμπλή. Και αυτός ήταν τυφλός. Οι άνθρωποι με χρήστες αναπηρικού αμαξιδίου δεν μπορούν να μπουν στην Ελληνική Βουλή. Δεν μπορούν να κάτσουν στο έδρανο. Άρα λοιπόν, αν π.χ. εγώ εκλεγόμουν στην Ελληνική Βουλή, πώς θα ασκούσα τα δικαιώματά μου. Είναι πολλά που πρέπει να αλλάξουμε πριν συζητήσουμε για την εκλογή. Τελεία. Πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που πηγαίνουν τα παιδιά σχολείο. Αυτό είναι βασικότατο. Έχετε δίκιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ρωτήσουμε αν το πρώτο Γέλ Παπάγου, το οποίο μπήκε πριν από λίγο, θέλει να σας κάνει μια ερώτηση. Φυσικά. Να πάρουν το λόγο, αλλιώς έχουμε ένα ακόμη κορίτσι το οποίο θέλει να σας ρωτήσει κάτι. Αν δεν υπάρχει κάποια ερώτηση από το πρώτο Γέλ Παπάγου, να πάρει το λόγο το κορίτσι μας. Γεια σας και από μένα. Γεια σου. Ονομάζομαι Κοκκίνο Ευαγγελία και είμαι μαθήτρια της Δευτέρας Λυκείου. Ευχαριστούμε Γεια σου. πάρα πολύ για τη δυνατότητα που μας δίνετε να συνομιλήσουμε Εγώ μαζί ευχαριστώ. περισσότερα και για την Ευρώπη και για τον ευρύτερο τόπο που ζούμε. Εγώ θα ήθελα να συνδυάσω την ερώτηση της Ευστρατείας που αναφέρθηκε στα παιδιά και του Γιάννη που έκανε λόγο για τα άτομα με αναπηρίας και να πω το εξής. Στις μέρες μας βλέπουμε ότι τα φαινόμενα βίας αυξάνονται όλο ένα και περισσότερο. Περιστατικά σχολικού εκφοβισμού λαμβάνουν χώρα στο σχολείο και δυστυχώς πολλές φορές εμπλέκονται και μαθητές με αναπηρία. Ποιες πρακτικές θα μπορούσαμε να ακολουθήσουμε για να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα και κυρίως ποια θα ήταν η θέση της Ευρωπαϊκής Ένωσης απέναντι σε αυτό το φαινόμενο που βρίσκεται σε έξαρση. Τέλειο, πολύ ωραία ερώτηση. Χωρίς χωρίς καλή απάντηση, γιατί δεν έχω απάντηση. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο θεωρώ ότι δυστυχώς μια μορφή βίας, ειδικά της ενδοσχολικής βίας, υπήρχε σε όλα τα χρόνια. Και στα δικά μου χρόνια όταν πήγαινα σχολείο υπήρχε. Περνώντας τα χρόνια έγινε ένα καλό και ένα κακό ταυτόχρονα. Το καλό ήταν ότι τα παιδιά ήρθαν πιο κοντά με τους γονείς τους. Επιτρέψτε μου να πω, είναι πιο ανοιχτές στις σχέσεις και το παιδί μπορεί να αναφέρει όταν του συμβαίνει κάτι τόσο απέσιο, να το αναφέρει στους γονείς του, χωρίς να τον κάνει ο γονέας να νιώσει άσχημα για αυτό που του συμβαίνει. Άρα το παιδί θα το αγκαλιάσει
και μαζί θα βρούνε μία λύση. Αυτό είναι το καλό κομμάτι, άρα υπάρχει μεγαλύτερη ορατότητα στο πρόβλημα. Το κακό είναι ότι θα μιλήσω σαν μεγάλος τώρα, το ξέρω, δυστυχώς. Εσείς έχετε μεγαλύτερη έκθεση στη βία. Μέσω των social media, τα μάτια σας έρχονται άμεσα σε επαφή με τη βία. Και κάποιοι από εσάς, λόγω του ότι δεν έχουν ένα προστατευμένο περιβάλλον, λόγω του ότι δεν έχουν αυτές τις καλές σχέσεις που είπαμε προηγουμένως με τους γονείς τους, λόγω του ότι δεν υπάρχει ένα καλό σχολικό περιβάλλον, λόγω του ότι υπάρχει μια κακά εκτιμόμενη ελευθερία, προσπαθούν να αντιγράψουν εικόνες που έχουν δει από τα κοινωνικά δίκτυα. Και αυτό που αντιγράφουν είναι το αποτέλεσμα αυτό που βλέπουμε. Άρα, από τη μία πιστεύω ότι είμαστε σε μια καλύτερη εποχή, γιατί υπάρχει μια καλύτερη επικοινωνία και ένας καλύτερος διάλογος με τους γονείς, μεγαλύτερη ορατότητα του προβλήματος. Από την άλλη, θεωρώ ότι τα κοινωνικά δίκτυα έχουν προκαλέσει μια πιο επιθετική βία. Τι μπορεί να γίνει? Να υπάρχει καλύτερη πληροφόρηση, ενημέρωση, εκπαίδευση του τι σημαίνει αυτό που κρατάτε στα χέρια σας, το κινητό. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θα το κάνουμε, δεν θα γίνει σε εσάς, δεν θα γίνει σε ένα 16χρονο παιδί, ούτε σε ένα 17χρονο, ούτε σε ένα 15χρονο. Γιατί εκεί πέρα το πουλάκι έχει πετάξει. Πρέπει να γίνει σε ένα παιδί το οποίο πιάνει το κινητό από την ηλικία των 7, των 8, των 6. Να το εξηγήσουμε μέσα σε ένα πλαίσιο τι μπορεί να κάνει αυτό το μαραφέτη. Γιατί είναι μια κλασική ατάκα που λέγεται, αλλά μερικές φορές βοηθάει. Το μαχαίρι κόβει και σκοτώνει. Το μαχαίρι κόβει για να φας, το μαχαίρι σε σκοτώνει κιόλας. Άρα λοιπόν πρέπει να διδάξουμε στο νέο παιδί, στο μικρό παιδί, ότι αυτό το εργαλείο που έχει στο χέρι του είναι πολύ σημαντικό, τον ενώνει με όλο τον κόσμο, αλλά πρέπει να του διδάξουμε επίσης και το τι είναι αυτό που είναι καλό να παρακολουθεί. Γιατί αν το αφήσουμε ανελεύθερο, αν τον αφήσουμε άλλον ελεύθερο, το μάτι του θα πάει και θα κολλήσει σε υπερβολικές καταστάσεις, τις οποίες δεν τις επιθυμούμε. Και από την άλλη πιστεύω ότι πρέπει να γίνει πιο αυστηρή νομοθεσία από άποψη κράτους και πρέπει να είναι πιο ενημερωμένοι και λιγότερο φοβισμένοι οι εμπλέκοντες με αυτό το κομμάτι. Πρέπει όταν σε οποιονδήποτε μικρό μεγάλο υποπέσει στην αντίληψή της φαινόμενο βίας, πρέπει οπωσδήποτε να αναφέρεται. Άρα λοιπόν πρέπει να γίνει ένα πλαίσιο έτσι ώστε αυτή που το αναφέρει να νιώθει και ασφαλής ότι δεν θα κινδυνεύσει η δικιά της ζωή. Πέρα από τα κοινωνικά δίκτυα, θεωρείτε ότι και η πανδημία έπαιξε σημαντικό ρόλο στην αύξηση της βίας? Αυτός ο εγκλισμός των παιδιών στο σπίτι, η έλλειψη επαφής τους με τους συμμαθητές τους, η παρουσία τους στο σχολείο. Δικηγόρος θες να γίνεις? Πες το, έλα. Δικηγόρος θες να γίνεις? Τι? Λέω, θες να γίνεις δικηγόρος? Όχι. Έχω διαλέξει άλλη κατεύθυνση. Τι κατεύθυνση? Θετική. Αχ, μ' αρέσει. Θα σου πω ότι έχει φανεί από επιστημονικά δεδομένα ότι ναι, έπαιξε ρόλο. Αλλά πιστεύω ότι αυτό δεν είναι η αιτία, είναι η αφορμή. Γιατί αν ήμασταν το 21 τώρα, το 22, αν ήμασταν λίγο πιο κοντά στην πανδημία, θα σου έλεγα ναι, ο κόσμος ξέσπασε. Πιστεύω όμως ότι αυτό το ξέσπασμα έφυγε. Έχει τελειώσει, έχει ολοκληρωθεί. Κατά μία έννοια. Όχι απόλυτη. Το κύμα της πανδημίας
ακόμα συνεχίζει να μας επηρεάζει. Όμως δεν θεωρώ ότι το θέμα της βίας είναι αποτέλεσμα της πανδημίας. Μπορεί να ενισχύθηκε, αλλά δεν είναι η γεννησιουργός δύναμη που έχει προκαλέσει όλο αυτό. Απλά τα κοινωνικά δίκτυα, πιστεύω, και γενικά το ίντερνετ μπήκε στη ζωή μας τόσο έντονα όταν γεννηθήκατε εσείς. Από τότε που γεννηθήκατε εσείς. Άρα λοιπόν ακόμα είμαστε σε μια μεταβατική περίοδο. Θεωρώ ότι τώρα γίνεται μια έξαρση. Πιστεύω όμως ότι αν το διαχειριστούμε σωστά, οι επόμενες γενιές θα είναι καλύτερα από αυτό που αντιμετωπίζετε εσύ με η δικιά σας ηλικία. Ας κάνουμε λοιπόν και εμείς ό,τι μπορούμε για να μειωθούμε. Εννοείται. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, κορίτσι μου. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την παρουσία σας. Πραγματικά ευχαριστούμε. Θα χαρούμε πολύ και διαζώσεις κάποια στιγμή, όποτε σας βολέψει. Και Αυτό θα το χαρώ και εγώ πραγματικά πάρα πολύ. Ωραία, θα μιλήσουμε με τη γραμματεία σας τότε, να το κανονίσουμε. Να είστε καλά και ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ και τα υπόλοιπα σχολεία που συμμετείχαν. Να είστε καλά και καλή δύναμη, καλό κουράγιο, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Ευχαριστούμε, γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Σας περιμένω από κοντά. Γεια σας.